Βάλω Μάγδα, στο Master 45 συν, Wood 2, Athens πρώτα. Μπαμπά. Μισή, 5. Ωραία. Θα του σκεφτήκαν οι άλλοι που την Έτοιμοι. Περίμενε. Πάμε. Σε 10, σε 10. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Τρία. Πόσα έχει? 30 ή 40. Πάμε, μπράβο. Μάγδα, μετράς. Πόσα? Πόσα είσαι? Ωραία. Πάμε άλλα 20. Μην καείς. Πάμε. Ναι, κάνε break όσο θες. Στα 26 δεν είσαι? Ωραία. Πάμε. Είσαι 1 και 10. 27. 28. 29. 30. Μπράβο, Μαγδά. Πάμε άλλα 10. 1. 2. 3. 4. 5. Πάμε. 6. 7. 8. 9. 10. Μπράβο. Είσαι 2 λεπτά σχεδόν. Πάμε τώρα 40 shoulder to overhead. Ένα. Κλείδωνε πάνω. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Πάμε. 11. 12. Πάμε. 13. Άλλα 2. 14. 15. Κάνε ένα break. Παρανάσα. Είσαι 2.45. Πάμε. Πάμε άλλα 10 και 10. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. Πάμε άλλα 2. 24. 25. Πάμε. Ωραία. Άστιν, άστινε. 25, άλλα 15 έχεις. Πάμε άλλα 10. 26. 27. 28. 29. 30. Πάμε. Ναι, ναι, ναι. Άλλα 10 έχεις.
31, 32, 33, 34, 35. Μπράβο, πάμε, Τζέρι. Πάμε. Τζέρι, όλα. 36, 3 είναι, 37, 38, άλλα 2, Πάμε. 39, άλλο 1, 40. Μπράβο. Πάμε. Toast to bar. Δεν πειράζει. Πάμε, ό,τι κάνεις. Πρέπει να σε κοιτάει, να κοιτάξει τα. Ναι. Πάμε. Πόσα κιλά βάζω μετά τώρα. 85. Θα δεκάει. Α, 2,5 και 2,5. Θα δεκάει, θα δεκάει σωστά. Πού θα κάνεις? Στα μαύρα, Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Κάνε ένα break άμα θες. Ναι. Είσαι 5.44. Πάμε, άλλα 30. Σε Ιάκωβος πέταξε την μπάλα πάνω στη σκευή. 11. 12. 13. 14. 15. Δεν πειράζει, παρανάσα. Πάμε. 16. 17. 18. Πόσα Μαγδά. 18. Πάμε ρε. Έλα. 19. 20. Ένα ρε. Πάμε. Ένα. Κοίτα, κάνε ένα. Μπράβο. 21. 21. 9 ακόμα. 30. 40. Α, 40 έχει, ναι, 40, συγγνώμη. Το μάτι είναι πάμε. 22. 7.30 είσαι. Όχι, 7.30 είσαι. Έχεις άλλα 2 λεπτά περίπου. 24. 25. Άλλα 15 έχεις. Κάνε ένα. Ένα. Απλά να περάσει ο χρόνος για να μπει στο θράστες. Σε κουράζω τότε. Μπράβο, έτσι. 30. Άλλα 10 έχεις. Έχεις ακόμα 1 λεπτό. Ένα λεπτό. Το διάλειμμα είναι μόλις τελειώσει τα toast του μπαρ. Πώς έχει ακόμα. 10. Έλα ρε Μαγδά, Ένα. Μαθία είναι, πάμε. Μπράβο, 2. Πολύ καλή. 3. Ωραία. Ωραία, οκ. Έλα, πάμε.
Έχεις άλλα 50 δευτερόλεπτα. Τέσσερα. Έτσι, πάμε. 1-1. Πάμε. Πάμε, άλλα 6 είναι. Έχεις μισό λεπτό. 5. Δεν μετράει. Πάμε 1-1. Πάμε να τελειώσει το πρώτο κομμάτι. Πόσα ακόμα, πόσα χρόνο. Πάρε, μην μπεις, 10 δευτερόλεπτα είναι. Πάμε να κάνεις εδώ. Thrusters, σε 2, 1. Δεν είναι το κοσάρικο. Ποιο κοσάρικο? Και μετά 20. Στα 10 λεπτά τελείωσες. Μπες, έχεις 5 λεπτά για thrusters. Τώρα κάνω φραστές. Ναι. Έχεις 5 λεπτά να κάνεις thrusters. Πάμε. Πόσα κιλά τώρα έχει κάνει. 35. 35. Καθόμαστε και μετά. Ναι. Κάτω, πάνω. Μπράβο. Πέτατη. Βάλε. Να βάλουμε τα πεντάρια και τα μπλυκάνια. Το 5 εγώ. Μάγδα, φόρτωσε εδώ που έχεις δύναμη να κερδίσεις το έδαφος. Τι βάζεις? Ωραία. Σε 5 μπαίνεις. 3, 2, 1, πάμε. Μπράβο. Κάτω πάνω. Πάμε. Μπράβο. Ωραία. Φόρτωσε. 5 και 5. 5 και 5 θα βάλεις. Πάμε. Πάμε. Ρε με κοροϊδεύεις, θα σήκω σαν ασανσέρ. Πάμε. Τσάμπα που καίγεσαι. Πάμε ένα πρωτόκολλο για να καλύψεις. Έχεις ακόμα 4 λεπτά. Έχει ακόμα 3 λεπτά. 3 λεπτά. Θα μπεις αυτή και θα μπεις κι άλλη μία. Σίγουρα. Χωρίς αντιρρήσεις. Δεν πειράζει. Δοκίμασέ το και άμα δεν βγει, δεν βγήκε. Δοκίμασέ το όμως. Σε 10. Παρανάσα. 3, 2, 1. Πάμε. Μπράβο. Πάμε. Πάνω. Ουπ. Πάλι κάτω. Τα λιγότερα τα έχεις κάνει. Εγώ λέω να κάνω ό,τι θες. Βάλε πιο λιγότερα. Θες να δοκιμάσεις άλλη μία αυτά? Ωραία. Πάμε. Αλλά θα μπεις και θα φύγεις κατευθείαν. Δεν θα το σκεφτείς. Πάμε. Ωραία. Πάνω, σπρώξε. Μπράβο. Ωραία. Δεν κάνεις άλλη? Εγώ λέω να κάνεις άλλη μία, 2,5 και 2,5. Εντάξει, δεν πειράζει. Τελώς. Ωραία. Εδώ η Μάγδα κλάνταρε μετά από ίωση. Γιάννη, τώρα πατάω stop timer. Γιάννη, πατάω stop timer. Ναι, πατάς stop, να τελειώσει. Θα μπορούσα να τα είχα προλάβει.